Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε αυτό το εντυπωσιακό σχέδιο. Είναι εφαρμογή στάμπας και ένα απλό marble effect. Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα σας δείξω το πρώτο μας σχεδιάκι σε χτιστό ακριλικό. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα χρειαστούμε. Τα νύχια μου αυτή τη στιγμή είναι πεφαρισμένα. Εμένα πριν από κάθε χρήση του gel polish μου αρέσει να περνάω Ultra Bond σε όλη την επιφάνεια του ακριλικού, γιατί έτσι βοηθάει καλύτερα, κατά τη γνώμη μου, το χρώμα να δένει πάνω στο ακριλικό. Ωραία, θα ξεκινήσω με το χρωματάκι μου. Θα το περάσω σε όλα τα νύχια, εκτός από το μεσαίο, γιατί στο μεσαίο θα περάσω το άσπρο μου, το Mr. White is Indigo, γιατί θέλω να δημιουργήσω ένα marble effect. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να ψήσουμε το πρώτο μας χέρι. Αφού λοιπόν έχει ψηθεί και το δεύτερο χέρι του χρώματός μας, πάμε να κάνουμε τη στάμπα στον παράμεσο. Παίρνουμε το πιάτο μας, κάνω αυτό το σχεδιάκι με τα τριανταφυλλάκια και τη δαντελίτσα. Θα πάρουμε λοιπόν το χρώμα μας, θα το ανακατέψουμε καλά. Και αυτό που κάνω στη συνέχεια, επειδή η στάμπα πρέπει να δουλεύετε πολύ γρήγορα για να μην στεγνώσει, γιατί αλλιώς δεν θα αποτυπωθεί σωστά στον ήχη, παίρνω το μανό μου, πάντα έχω από κάτω ένα χαρτάκι γιατί αλλιώς θα λερώσω την επιφάνεια στο γραφείο μου. Τοποθετώ το μανό στην άκρη, προσπαθώ να δουλεύω γρήγορα, παίρνω το σκράπερ μου, τραβάω και με το στάμπερ αποτυπώνω. Παίρνουμε λοιπόν το σχεδιάκι μας από το στάμπερ, διαλέγουμε ποιο σημείο θέλουμε να τοποθετήσουμε πάνω στον ήχη. Θα πάρω αυτό που έχει εδώ τα πολλά τριανταφυλλάκια και με σταθερές κινήσεις πιέζουμε, ρολάρουμε, κρατάμε λίγο και μετά πιέζουμε και τραβάμε προς τα κάτω. Τέλεια. Πατάμε τα σημεία που είναι σηκωμένα να κολλήσουν στον ήχη. Ό,τι έχουμε λερώσει εδώ γύρω στο δέρμα μας παίρνουμε με το πινελάκι λίγο ασετόν και το καθαρίζουμε προσεκτικά. Θέλω να κάνω μία παρατήρηση. Σε αυτό το σημείο μου έχει ξεφύγει λίγο η στάμπα, ίσως δεν την πίεσα αρκετά καλά, αλλά δεν με ενοχλεί γιατί θα προσθέσω στρασάκια στη συνέχεια, οπότε μπορώ να καλύψω το σημείο. Συνεχίζουμε. Πάμε να κάνουμε το μάρμαρο στο άσπρο μας νύχι. Για το σχέδιο λοιπόν του marble θα χρησιμοποιήσω ένα χαρτονάκι στο οποίο θα τοποθετήσω λίγο μανό επάνω, ένα χαρτάκι, το πινέλο μου, θα πάρω μπροστά τα χρώματα, θα βάλω λίγο στο χαρτονάκι μου, θα πάρω και λίγο από το μαύρο, θα το βάλω και αυτό εδώ. Χρειάζομαι πολύ ελάχιστο από το μαύρο, το βάλουμε στην άκρη. Φροντίζουμε να έχουμε πάντα δίπλα μας το ασετόν για να μπορούμε να καθαρίζουμε το πινέλο μας. Και ξεκινάμε. Θα πάρω λίγο από το φούξια και λίγο από το μαύρο. Πάρω λίγο
λίγο ακόμα φούξια. Κάποιοι προτιμούν να κάνουν το μάρμαρο με αλκοόλ, εμένα μου αρέσει να το κάνω με ασετόν, είναι ο δικός μου τρόπος, φυσικά μπορείτε να το κάνετε όπως εσείς θέλετε. Εγώ βουτάω το πινέλο μου στο ασετόν, παίρνω ελάχιστο ασετόν, το τοποθετώ ταμποναριστά επάνω στα χρώματα που ήδη έχω τοποθετήσει και τα βοηθάω να απλώσουν. Περιμένω λιγάκι, παίρνω και άλλο ασετόν. Κάνω ταμποναριστές κινήσεις, όπως βλέπετε το χρώμα αρχίζει να ανοίγει όσο το ασετόν εξατμίζεται επάνω του. Το κάνω αρκετές φορές μέχρι να φτάσω στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Όταν το αποτέλεσμα που έχετε πετύχει σας ικανοποιεί, εμένα μου αρέσει αυτό που βλέπω αυτή τη στιγμή, τότε σκουπίζουμε το πινέλο μας, δεν θα το χρειαστούμε άλλο αυτό. Θα ψήσουμε γιατί είναι ημιμόνιμο αυτό που χρησιμοποιήσαμε και θα δούμε τι θα κάνουμε στη συνέχεια. Έχουμε πολυμερίσει. Σε αυτό το σημείο θα ξαναπάρω το μαύρο μου paint gel, θα πιάσω το detail pen μου, το πολύ λεπτό μου πινελάκι, θα το βρέξω στο ασετόν και θα σχηματίσω μικρές γραμμούλες για να δώσει το εφέ πιο έντονα του μάρμαρου. Μπορείτε να βάλετε τη φαντασία σας να δουλέψει, να κάνετε όσες γραμμούλες θέλετε, να γίνει όσο έντονα εσείς επιθυμείτε. Πάμε λοιπόν. Τέλεια, εγώ δεν θέλω κάτι πιο έντονο. Αν εσείς θέλετε να είναι πιο έντονο, μπορείτε να τραβήξετε περισσότερες γραμμούλες. Θα πολυμερίσω ξανά. Αφού λοιπόν πολυμερίσαμε, θα πάρω τώρα το dotting tool μου και παίρνω μπροστά μου τα Swarovski. Είναι δύο μεγέθη, μικρά και ένα μεσαίο. Θα πάρω το top μου, θα τοποθετήσω στα σημεία που θέλω να προσθέσω τα Swarovski μου. Και θα το στολίσω. Αφού λοιπόν έχω στολίσει τον ήχη μου όπως μου αρέσει, μπορείτε να βάλετε φυσικά εσείς τη φαντασία σας να το στολίσετε όπως θέλετε. Θα πολυμερίσω και θα περάσω top coat. Αφού λοιπόν πολυμερίστηκαν τα στρασάκια μας, τα Swarovski, θα πάρουμε το top coat και θα σφραγίσουμε όλα μας τα νύχια. Τέλεια, θα πολυμερίσουμε και θα είμαστε έτοιμοι. Έχω λοιπόν πολυμερίσει το top μου, είναι σφραγισμένα πλέον τα νύχια μου. Θα κάνω το ίδιο και στο άλλο μου χέρι και θα σας δείξω το αποτέλεσμα στο τέλος. Έχω κάνει λοιπόν όπως βλέπετε την εφαρμογή και στο άλλο μου χέρι και έκανα και τα σχεδιάκια. Αυτό είναι το ολοκληρωμένο αποτέλεσμα, ελπίζω να σας αρέσει. Αν λοιπόν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Θα χαρώ πολύ να με ακολουθήσετε και στα social media, Facebook, Instagram και Twitter. Μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλιά πολλά!